Το βιογραφικό είναι η ενότητα στην οποία έχετε τη δυνατότητα να εμπλουτίσετε το προφίλ σας με όλες εκείνες τις πληροφορίες που θα κάνουν ελκυστική καθώς και αξιόπιστη την εικόνα και τις υπηρεσίες σας. Είναι σημαντικό να συμπληρώσετε πλήρως το προφίλ σας για να εμφανίζεστε στις αναζητήσεις των ασθενών όταν χρησιμοποιούν τα φίλτρα αναζήτησης. Για παράδειγμα, αν ο ασθενής επιλέξει κάποιο ταμείο το οποίο δέχεστε αλλά δεν έχετε συμπληρώσει, δεν θα εμφανιστείτε στα αποτελέσματα. Ξεκινήστε εύκολα από την επιλογή μιας επαγγελματικής φωτογραφίας σε υψηλή ανάλυση. Αποδεδειγμένα, τα προφίλ που έχουν φωτογραφία έχουν πενταπλάσια επισκεψιμότητα. Έπειτα, στο πεδίο της διεύθυνσης, προσέξτε να συμπληρώσετε την οδό και το ταχυδρομικό σας κώδικα και να επιλέξετε μία από τις προτινόμενες διευθύνσεις. Εάν δεν επιλέξετε από τις προτινόμενες, δεν θα γίνει σωστά η τοποθέτησή σας στο χάρτη. Εξίσου σημαντικό είναι να συμπληρώσετε το κινητό σας τηλέφωνο, καθώς εκεί θα ενημερώνεστε για τα νέα σας ραντεβού αλλά και για τυχόν ακυρώσεις. Στη συνέχεια, προχωρήστε με τα υπόλοιπα πεδία. Πατώντας προσθήκη, μπορείτε να συμπληρώσετε τα στοιχεία του κάθε πλαισίου και στο τέλος μην ξεχνάτε να πατάτε το κουμπί της αποθήκευσης ώστε να καταχωρούνται οι πληροφορίες και να εμφανίζονται πλέον στο δημόσιο προφίλ σας. Ολοκληρώνοντας την ενότητα του προφίλ, είστε πλέον έτοιμοι να προχωρήσετε στο αμέσως επόμενο βήμα, την ενημέρωση του ημερολογίου.